Ένα βράδυ βγήκε ο Χάρος για να βρει βιόλια, για να πάει να τραγουδήσει στη φτωχολόγια. Φάτε, πιέτε και γλεντάτε όλοι ρε παιδιά. Όποιος πάει στον άλλο κόσμο δεν ξαναγύρνα. Φάτε, πιέτε και γλεντάτε όλοι ρε παιδιά. Όποιος πάει στον άλλο κόσμο δεν ξαναγύρνα. Μήπως τον είδες καλέ? Ποιον? Τον Ερμή? Δεν έχει έρθει ακόμα. Όχι καλέ, δεν βλέπεις που τον περιμένουμε τόση ώρα και θα μου βάζει εμένα τις φορές ο Πλούτονας. Σταμάτα καλέ, κάτι μπορεί να του έτυχε. Ναι, ξέρω εγώ τι μπορεί να του έτυχε. Να γλυκοκοιτάζει τα κοριτσάκια της υψηλής κοινωνίας ή να πηγαίνει να κλέβει τίποτα εμπορικά όπως κάνουν όλοι οι έμποροι. Λύστε τα σκηνά να φεύγουμε. Πού πάτε μωρέ χωρίς εμένα? Μισό λεπτάκι κύριος, να πατήσω εδώ πέρα στο κάφκαλο. Καλέ, ποιος είναι αυτός που πατάει επί πτωμάτων? Αυτός είναι ο Μένιππος, ο κοινικός. Ο κοινικός, σαν όλους τους άλλους που έχουμε εδώ πέρα. Ναι, σιγά σιγά μαζεύονται οι κοινικοί φιλόσοφοι. Αυτός όμως είναι πιο τζαναμπέτης από όλους. Άντε, φύγαμε μωρέ και μη καθυστερείτε. Μία είναι η ουσία, δεν υπάρχει αθανασία. Ευχαριστούμε που επιλέξατε τη Χάρος Air Flyer για το ταξίδι χωρίς επιστροφή. Πλήρωσε τα ναύλα αλήτη, ρε τι είναι τούτος? Φώναξε χάρε αν αυτός σου γουστάρει. Πλήρωσε σου λέω που σε μεταφέραμε. Δεν μπορείς να πάρεις κάτι από κάποιον που δεν έχει. Και αρχαιολινιστή θα πει ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Εγώ με βαρκάρεις, δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Εγώ δεν έπρεπε να πεθάνω. Έπρεπε να ζήσω για πάντα. Εσύ καλέ, ο συνομήλικος του Περαματάρη. Να σε εξετάσω για σημάδια. Τι να με εξετάσεις καλέ για σημάδια? Γεμάτος είμαι. Τι δεν με έχει τσιμπήσει του κουνούπια, τι ψήρες, τις σαραντοποδαρούσες. Όλα τα έντομα του πάνω κόσμου πάνω μου ερχόντουσαν. Λες και ήμουνα γλυκοαίματος. Όχι για αυτά τα σημάδια. Για τα σημάδια της ψυχής σου θέλω να δω. Ωραία μου Μαύσολε, ούτε εκείνη τη δύναμη έχεις τώρα, ούτε και εκείνη τη μορφή θα έχεις σε λίγο. Όσον ούπο θα γίνεις μια ωραιότατη νεκροκεφάλα που ούτε για σταχτοδοχείο δεν θα κάνει. Είναι αλήθεια ρε εσύ Χείρονα ότι ενώ ήσουνα αθάνατος και ζούσες στον πάνω κόσμο αποφάσισες να πεθάνεις? Είναι αλήθεια ναι. Και να μου λες πως την πήρες αυτή την απόφαση? Όσο ήμουνα στον πάνω κόσμο καλοπερνούσα, έτρωγα, έπινα, έτρεχα στα λιβάδια και δεν μου έλειπε τίποτα. Αλλά εγώ πιστεύω πως η ευτυχία είναι στο να στερείται και κανείς τίποτα. Είναι ολοφάνερο κυρίες και κύριοι θεατέ των καλυστείων ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα δίλημμα ομορφιάς. Ποιο κρανίο άραγε είναι ομορφότερο, του Νηρέα ή του Θερσίτη? Κυρίες και κύριοι, κοιταχτείτε στον καθρέφτη και πείτε ποιος τα αλήθεια είμαι εγώ και που πάω? Ποιος είμαι τάχα? Τι κάνω για το πνεύμα και την ψυχή μου? Τίποτα δεν φέρνουμε εδώ κάτω παρά μονάχα την αρετή. Ζήστε απλά κυνηγώντας τα μεγάλα ιδανικά. Χαριτένοι, χαριτένιες, χαρίτε παλικάρια, κι εγώ του χάρου του βάλα σιδέρα στα ποδάρια. Βάρτε τι με το ποδάρι του τη γης θα μας εφάει, του τη γης που την πατούμε όλοι μέσα δεν να μπούμε.